Καστάνη. Σήμερα λοιπόν καθαρά Δευτέρα, τρώμε νηστίσιμα. Έχουμε κοντά μας την κυρία Σιμακοπούλου, Ελίνα Σιμακοπούλου, διαιτολόγο, διατροφολόγο, η οποία θα μας πει τι περιλαμβάνει το σαρακοσιανό τραπέζι, τι πρέπει να προσέξουμε και τι να φάμε λίγο, τι να μην φάμε πολύ. Όλα αναλυτικά. Καλώς ήρθατε. Καλώς σας βρίσκω, χρόνια πολλά. Το σαρακοσιανό τραπέζι, όπως όλοι γνωρίζουμε, αποτελείται κυρίως από νηστίσιμα φαγητά, βέβαια. Σήμερα, καθαρά Δευτέρα, θα βρούμε σίγουρα στο τραπέζι την κλασική παραδοσιακή λαγάνα. Υπάρχει ο ταραμάς ή ταραμοσαλάτα. Παχαίνει η ταραμοσαλάτα. Η αλήθεια είναι πως αν τη φάμε σε μεγάλη ποσότητα, ναι. Έχει αρκετές θερμίδες. Δηλαδή, μια κουταλιά της σούπας ταραμά έχει γύρω στις 150 θερμίδες, αν θυμάμαι καλά. Μια κουταλιά της σούπας έχει 150 θερμίδες. Ταραμά. Οπότε φανταστείτε ταραμοσαλάτα που σίγουρα έχει και το ψωμί μέσα, έχει και τα άλλα διάφορα. Είναι παραπάνω στην ταραμοσαλάτα. Ανεβαίνει πολύ περισσότερο, βέβαια. Η αλήθεια είναι αυτή. Άρα με σύνεση το ψωμί, η λαγάνα με την ταραμοσαλάτα. Σίγουρα. Τα υπόλοιπα θαλασσινά. Μετά μπορεί να βρει κανείς θαλασσινά, γαρίδες, καλαμάρια. Αναλόγως τώρα βέβαια και το τρόπο. Έχετε ετοιμάσει και κάποιες κάρτες να τις βλέπουμε παράλληλα εμείς και να σχολιάσουμε. Υπάρχουν τα κυριότερα πιάτα που θα βρούμε σήμερα, οι θερμίδες τους. Ο χαλβάς, που είναι πολύ νόστιμος, 500 θερμίδες στα 100 γραμμάρια. Πόσο είναι περίπου 100 γραμμάρια? Είναι δύο κομμάτια. Μία μερίδα χαλβά που είναι γύρω στα 60 γραμμάρια, φανταστείτε δύο σπιρτόκουτα περίπου, είναι γύρω στις 300 θερμίδες. Οπότε φανταστείτε ότι. Και τρώμε και λίγο παραπάνω από δύο σπιρτόκουτα, άρα 1000 θερμίδες στο τσεπάκι. Πάντα. Ταραμάς, βλέπουμε μια κουταλιά της σούπας, 60 θερμίδες. Ναι, οπότε σίγουρα η ταραμοσαλάτα φτάνει μέσα στους 100-120 αν είναι πάλι σε μια κουταλιά της σούπας. Οι ελιές επίσης 45 θερμίδες. Όταν λέτε 6 μικρές ή 3 μεγάλες. Αναλόγως τώρα τις μεγάλες που τρώμε, τις μαύρες, δηλαδή λίγο μεγαλύτερες, σαν τις καλαμόνι, λίγο μεγαλύτερες, ή μικρούλες οι μαύρες που υπάρχουν, πάλι η αντιστοιχεία είναι ανάλογη. Η λαγάνα, μία λεπτή φέτα είναι στις 80 θερμίδες. Τα τουρσί διαφόρων ειδών είναι τα 100 γραμμάρια γύρω στις 120 θερμίδες. Και μετά περνάμε στα όσπρια, όπου είναι τα φασόλια τα μαυρομάτικα, αν είναι νερόβραστα, η μία μερίδα είναι στις 320 θερμίδες, η φάβα στις 300. Οι γίγαντες είναι γύρω στις 320. Μετά περνάμε στα θαλασσινά που είναι τα καλαμάρια. Είτε λιγότερα βλέπουμε. Αν είναι ψητά, έχουν λίγες θερμίδες. Και πάντα εξαρτώνται και οι θερμίδες από τον τρόπο παρασκευής τους, δηλαδή από το πώς θα τα μαγειρέψουμε πάντα. Τα καλαμάρια, τα ψητά είναι σε 100 θερμίδες στα 100 γραμμάρια, τα τηγανιτά στις 260, γιατί εκεί απορροφούν και πολύ λάδι, οπότε λογικό να ανεβαίνει η θερμιδική τους περιεκτικότητα. Οι βραστές γαρίδες είναι γύρω στις 150 θερμίδες. Σουφιές με σπανάκι βλέπουμε 400 θερμίδες, δεν είναι και λίγες. Είναι λαδερό φαγητό, έχει αρκετό ελαιόλαδο μέσα, οπότε λογικά ανεβαίνουν πάλι θερμίδες αρκετά. Άρα θέλει προσοχή ακόμη και σε αυτά τα νηστίσιμα φαγητά. Γι' αυτό αναρωτιούνται κάποιοι πώς γίνεται να κάνω νηστεία και συγχρόνως να βάζω κιλά. Η αλήθεια είναι αυτή, θέλει προσοχή στην ποσότητα κυρίως, γιατί ναι, νηστεύουμε, η διατροφή μας είναι πολύ περιορισμένη στη ζωικά λιπαρά για παράδειγμα, αλλά και πάλι δεν πάβουν οι θερμίδες να είναι αυξημένες, είτε λόγω του ελαιολάδου που πολλές φορές τρώμε στα μαγειρευτά, στα λαδερά φαγητά, ή ο χαλβάς πάλι που είναι πάρα πολύ αυξημένες οι θερμίδες του. Γενικά θέλει προσοχή και στους συνδυασμούς που θα γίνουν για να μπορεί κανείς να πάρει όλα τα θρεπτικά συστατικά τα απαραίτητα χωρίς να έχει πρόβλημα στην πορεία. Και παράλληλα να μην αυξήσει πάρα πολύ το θερμιδικό περιεχόμενο των τροφών του και της διατροφής του. Πάντως, αν φάμε λίγο από όλα, έστω και λίγο, 1500 θερμίδες για ένα γεύμα τις έχουμε στο τσεπάκι. Εντάξει, μια μέρα είναι το χρόνο, περνάει. Επιτρέπεται. Σας ευχαριστούμε πάρα πολύ. Καλή συνέχεια. Να είστε καλά. Η Ρίτσα Καστάνη είναι στην αίθουσα σύνταξης να μας πει τι γίνεται στην Ιταλία, γιατί εκεί καταφθάνουν λάθρομετανάστες, παράνομοι μετανάστες από την Τινησία είναι πιο